Ακριβώς, στη μέση. Περίμενε ρε παιδάκι μου, πού είναι? Περιφέρει το μαρκαδόρο, όπα, ξαναμέτρα τον, πήγαινε. Ξαναμέτρα τον. Περίμενε από μέτρημα μαζί. Φτέρνες, έτσι. Είναι μαλάκα να φέρει μας τώρα, είναι εμείς. Εμείς θέλουμε να κλέψεις να δέσεις. Να είναι, μη σηκώνεις τα πόδια σου. Κάνε μια γραμμή. Εκεί είναι, εντάξει, δεν Κάτσε, κάτσε και θα μετρήσουμε και εσένα και θα δούμε. Και ψηλός, έλα, φύγε. Μέτρα. Ρε πόσο, Θα το δούμε, μέτρα, και πόντις. Όχι ρε, βάλε και το καυτούνι το καπάκι στη μάνα Περίμενε ρε μαλάκα. Πού είσαι? Πάτα το κάτω ρε, πάτα το κάτω. Κράτα το ρε μαλάκα, ένας ένας. Γιατί δεν βάζεις σκούτι? Εκεί. 1,69 μισό δεν είναι? 1,69 μισό. Δώσε, και να δεις ότι είμαι μάγκας. Ότι δεν κάνω λάθος. Κάτσε εσύ. Πάνω από 1,70. Ενώ εσύ που είσαι 1,80. Εσύ 1,72 μισό, 1,73 μάξιμου. 1,75 λέει. 1,74 είπα τώρα. Δεν είσαι 1,74. Βγες. Εσύ μισό πλάκα και διαφορά. Ναι, 2 πόντους εκεί, 2 πόντους. Έχεις 2 πόντους. 1,71 μισό, 3. 2,2. Βάζ' το πάνω. Κοίτα περηφάνεια Πού ήταν ρε? Ένα 72 σκάτω. Πού είσαι κάνει? Και είμαι κοντός εγώ. Τι θέλεις ρε μαλάκα, να μεγαλώσουμε τα πλακάκια. Εσύ δεν είσαι πιο ψηλά. Έλα ψηλέ. Βγάλε και εσύ τα παπούτσια. Ρε καρδιόλι, βάζ' τα τράβαση. Σε μακότινα, δεν να σου πω, ξέρω εγώ. Η μέτρηση του αφεντικού. Εντάξει, έχω διαφορά. Έλα. Κουτί. Έλα, είναι κάτω και λαψάκι του ψηλός, φέρε. Κουτί. Το περνάει το λαψάκι. Όχι εκεί φάρτε κεφάλι αυτός ρε. Έλα, εντάξει, στη γραμμή είναι, μην το κάνεις γραμμές, αλλά φτάνει. Κάτσε ρε. Εκεί, στο μαγαζί. Εντάξει, έλα, κατέβα. Είναι ακριβώς στη γραμμή αυτή, αν. Έχει διαφορά, κράτα σε αυτό. Έχει διαφορά, άλλο 1,5 πόντο. Σαν γίνεται να μου το πεις. Δεν γίνεται. Πώς δεν γίνεται. Πάλες. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Πώς δεν γίνεται ρε μαλακά, δεν κλέβει το μέτρο. Τι? Δεν κλέβει το μέτρο, δεν γίνεται. Τι κάνεις ρε μαλακά, έτσι με την... Όχι ρε μαλάκα, εκεί είναι ρε. Δεν κάνω το. Τι άλλο σου απρί. Για βάλω. Εκεί σου λέει, να τώρα, φύγε, εκεί είσαι. Ό,τι και να κάνεις, εκεί είσαι. Ό,τι και να κάνει. Ό,τι και να κάνεις, εκεί είσαι. Σε γάμαμε όλοι, ό,τι και να κάνεις. Να μένω και εμένα ρε μαλακά, πόσο είμαι. Έλα, εδώ είσαι. Είμαι τόσο που λέω ή είμαι πιο κοντός. Είσαι 1,77 μισό. Δεν κάνω λάθος ο μαλάκας. Λοιπόν, κλαψάκι πουτσα. Τότε στο κινητό, πάρε το καπάκι, πάρε το τέτοιο. Ναι, εντάξει, πόσο, 1,77 σου λέω. Μην κλαις, δεν κάνει Ό,τι και μεγάλο να στο γίνει. μέτρο, μην κλαις.